Γεια σας! Βρισκόμαστε εδώ για να σας ενημερώσουμε για ένα νέο προϊόν που έχει έρθει για να φέρει χαμόγελα στη ζωή μας και τα οικονομικά μας σε χαλεπούς καιρούς. Φαντάζεστε να μπορούσατε να έχετε δωρεάν απεριόριστες επισκέψεις σε 200 μεγάλες ιδιωτικές κλινικές και διαγνωστικά κέντρα σε ολόκληρη την Ελλάδα χωρίς να πληρώνετε ούτε €1? Να έχετε 9 ετήσια check-up χωρίς να επιβαρυνθείτε ούτε €1? Να μπορείτε να κάνετε αγορές έχοντας μέχρι και 60% έκπτωση ολόκληρο το χρόνο? Να έχετε 40% έκπτωση στο πάγιο του κινητού σας? 1.600 προνόμια και φανταστείτε όλα αυτά τα προνόμια μέσα σε μόνο μία κάρτα, η οποία είναι εκπτωτική. Μαζί μας βρίσκεται ο κύριος Δούκας Παλαιολόγος, πρόεδρος της εταιρείας Προνόμιο με Κάρτα. Καλησπέρα σας, κύριε Παλαιολόγε. Γεια σας. Τελικά η Προνόμιο με Κάρτα είναι μια εκπτωτική κάρτα, είναι κάρτα υγείας, τι είναι? Είναι στην ουσία και τα δύο πράγματα μαζί. Δηλαδή, όταν ο πελάτης μας πάει σε μία από τις εταιρείες που είναι συμβεβλημένες μαζί μας, όπως το Polispark, που έχει 50% έκπτωση στο πάρκινγκ, δείχνοντας την κάρτα του, του κάνουν από το αναγνωρισμένο τιμολόγιο που θα πλήρωνε οποιοδήποτε άλλος χρήστης αυτών των υπηρεσιών τις αντίστοιχες εκπτώσεις τις οποίες έχουν υποσχεθεί στην κάρτα. Επομένως, εδώ έχουμε καθαρά μια εκπτωτική κάρτα. Συγχρόνως, όταν πάει σε ένα πάροχο υγείας και μπορεί να κάνει ιατρική επίσκεψη χωρίς να πληρώσει καθόλου ή check-up χωρίς να πληρώσει καθόλου, εκεί έχουμε παροχή, έχουμε δηλαδή μια έκπτωση που φτάνει το 100%. Επομένως, είναι μια κάρτα που συνδυάζει και τα δύο. Είναι και εκπτωτική και υγείας παροχών. Συγκριτικά με όλες τις κάρτες που κυκλοφορούν στην αγορά, γιατί να πάρουμε, γιατί να αγοράσουμε, ποια είναι τα πλεονεκτήματα της συγκεκριμένης κάρτας? Να πάρουμε την συγκεκριμένη κάρτα. Νομίζω ότι το κυριότερο πλεονέκτημα που έχει η Προνόμιο με Κάρτα είναι ότι δεν είναι μόνο μια κάρτα παροχών υγείας, αλλά έχει και 1.600 επιχειρήσεις που δίνουν πολλές εκπτώσεις. Άρα, αποκτώντας μία κάρτα, μπορεί αυτός που την έχει και να τη χρησιμοποιήσει για τα θέματα της υγείας του, αλλά και να χρησιμοποιήσει και σε 19 ακόμα κατηγορίες παροχών, όπου μπορεί να έχει πολύ ενδιαφέρουσες εκπτώσεις. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, διότι όλοι οι άνθρωποι δεν είναι οι ίδιοι και δεν είναι όλοι οι άνθρωποι που χρειάζονται αποκλειστικά παροχές υγείας. Η παροχή υγείας είναι το ισχυρό κομμάτι της κάρτας αυτής, αλλά συγχρόνως υπάρχουν και ένα σωρό άλλες επιχειρήσεις, 1.600, οι οποίες δίνουν εκπτώσεις πολύ σοβαρές στο αναγνωρισμένο του τιμολόγιο και κανείς μπορεί να εκμεταλλευτεί αυτές τις εκπτώσεις. Και πώς γίνεται αυτό το πράγμα, γιατί γίνεται αυτό το πράγμα? Αυτό γίνεται διότι συνασπισμένοι, ενωμένοι οι άνθρωποι που έχουν την κάρτα αποτελούν μια αγοραστική δύναμη σοβαρή και προκειμένου κάποιος από τους παρόχους να έχει πελάτες μέσα από αυτή τη μεγάλη ομάδα, είναι διατεθειμένος να πουλήσει το προϊόν του σε καλύτερη τιμή. Αυτό είναι όλο το κλειδί των εκπτωτικών καρτών. Ακούγεται πολύ όμορφο όλο αυτό. Και πώς κάποιος μπορεί να την αποκτήσει? Είναι πολύ εύκολο να αποκτήσει κανείς την κάρτα. Μπορεί να τηλεφωνήσει στους αριθμούς που υπάρχουν απευθείας. Μπορεί μέσα από το διαδίκτυο να μπει στο site, στον ιστότοπο της Προνόμιο με Κάρτα και να εγγραφεί. Μπορεί ένας συνεργάτης μας να τον προσεγγίσει. Μπορεί η εταιρεία ίδια να τον πάρει τηλέφωνο και να του προτείνει αυτή την κάρτα. Άρα υπάρχουν πολλοί τρόποι, είναι όλοι εύκολοι και το αποτέλεσμα είναι να αποκτήσει μια κάρτα η οποία θα του είναι καθημερινά χρήσιμη.